Γεια σας. Ονομάζομαι Σβετλάνα. Είμαι θεραπεύτρια. Θεραπεύω με τα χέρια μου, με τα έργα μου και με την καρδιά μου. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω στην Ακαδημία Καλοσύνης και εύχομαι το ταξίδι μας να είναι απεριόριστο. Απεριόριστο όπως είναι το σύμπαν, όπως είναι η αγάπη, όπως είναι το ταξίδι της ψυχής. Στο πρώτο μου αυτό λόγο θα πω ότι ο λόγος είναι αυτός που συστηνόμαστε, όπως εγώ τώρα συστήνομαι σε εσάς, έτσι και εμείς με τον λόγο μας συστήνουμε τον εαυτό μας πρώτα στους γονείς μας, μετά στο δημοτικό, μετά στο γυμνάσιο, στον πρώτο έρωτά μας, συστήνουμε τον εαυτό μας και στο τελευταίο έρωτά μας μέσα από τον λόγο, συστήνουμε τον εαυτό μας σε μια δουλειά, σε έναν εργοδότη, στη κοινωνία. Ο λόγος είναι ένα εργαλείο το οποίο, αν οι βάσεις του δεν είναι καλές, δεν μπορούμε να συστηθούμε καλά. Για να είναι καλός ο λόγος μας χρειάζονται για μένα 3 βασικά πράγματα. Ο συντονισμός του νου, της ψυχής και του σώματος. Ονομάζω αυτά τα 3 ιερό τρίγωνο γιατί μέσα από την εμπειρία μου κατάλαβα ότι είναι ένας πολύ γρήγορος και αποτελεσματικός τρόπος ώστε να καλυτερεύσουμε τη ζωή μας, να είμαστε εμείς οι ίδιοι καλύτεροι πρώτα για τον εαυτό μας και μετά για τους άλλους, και η ένωση αυτή να μας δώσει περισσότερη δημιουργία, πληρότητα, ευτυχία και ό,τι άλλο καλό μπορείτε να σκεφτείτε. Οπότε, Ακαδημία Καλοσύνης, πρώτο βιντεάκι, 17 Αυγούστου 2023. Αυτά. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων για την προσοχή σας και περιμένετε τα επόμενα βιντεάκια μου. Ευχαριστώ.